όπως είπαμε λοιπόν, γνώρισα τον πατέρα Παΐσιο τον Άγιο, τον γνώρισα το 1975, ήμουνα στο δεύτερο έτος στο χημικό τμήμα στο Πανεπιστήμιο. Είχαμε ανεβεί 3 φοιτητές εκεί και τον γνώρισα στο κελί του Τιμίου Σταυρού της Σταυρονικήτα, του μακαριστού του Παπατήχωνα, ο οποίος τον είχε κάνει και μεγαλόσχημο μοναχό. Ήταν μια περίοδος στη ζωή μας που αναζητούσαμε κάποια πράγματα. Είμαι από τη γενιά του Πολυτεχνείου, το 1973 μπήκα στο Πανεπιστήμιο. Ήταν λίγο μεταβατική εκείνη η γενιά, αλλά ευτυχώς οι καλές καταβολές της οικογένειας και οι αρχές εκεί από το χωριό, από την Κέρκυρα που είχαμε σχετικά με την εκκλησία, δεν μας ικανοποιούσαν τα σχήματα, τα δημοκρατικά, τα σοσιαλιστικά, τα εκείνης της εποχής η μόδα δεν μας ικανοποιούσε στο βάθος. Και είχαμε τις αναζητήσεις μας. Έχω έναν καλό φίλο συμφοιτητή που είναι ιερομόναχος στη Μονή Γρηγορίου και εξ αυτού μάθαμε το Άγιον Όρος. Και την πρώτη φορά που βγήκα ήταν χιόνια, Δεκέμβριος, είχε και ένα λεωφορείο εκεί στη Δάφνη. Δεν λειτουργούσε το λεωφορείο γιατί ήταν χαλασμένο, μας λένε τα πόδια μπροστά και τις αποσκευές στον ώμο και στις καριές. Από εκεί παίρναμε τα διαμονητήρια τότε. Μπαίνανε γύρω στους 7.500 άνθρωποι το χρόνο, τώρα μπαίνουν 20 πλάσιοι, 150.000 άνθρωποι. Και έτσι σε ένα πολύ ωραίο περιβάλλον για μένα, που δεν είχα έρθει στη Μακεδονία, πρώτη φορά ανέβηκα, ήταν όλα χιονισμένα και τα κοτσίφια τόσα πολλά, νόμιζες θα τα πιάσεις με το χέρι. Πήγαμε λοιπόν και είδαμε τον γέροντα οι τρεις και από τη συζήτηση που είχαμε μαζί... Ήταν δηλαδή από τότε γνωστός? Βέβαια, ήταν σημείο αναφοράς. Και... Ήτανε στην Παραγούδα τότε? Όχι, στον Τίμιο Σταυρό είπαμε, ήταν στη Σταυρονικήτα, στην περιοχή της Σταυρονικήτα. Και έτσι η μορφή του και τα μάτια του και η όλη παρουσία του έδειχνε έναν άνθρωπο που ζούσε τον Θεό, ζούσε πραγματικά, είχε χάρη Θεού. Συζητήσαμε και λίγο ιδιαιτέρως εκτός από την κοινή συζήτηση των τριών και μου λέει ωραία, με το καλό λέει θα έρθει το καλοκαίρι, θα τα ξαναπούμε. Και έκτοτε ανελιπώς τα καλοκαίρια και του 76 και του 77 μέχρι το 78 που πήγα στρατό, ανέβαινα στο Άγιο Όρος και τον έβλεπα. Ποτέ δεν ήταν που να μην μου ανοίξει, αναλόγως προς την ανάγκη που είχαμε και πώς έβλεπε εκείνος τα πράγματα, πάντοτε μου άνοιγε. Οι συμβουλές του ήταν ανεπανάληπτες πραγματικά, δηλαδή αυτός δεν ήταν μορφωμένος με την έννοια τη δική μας να έχει τελειώσει γυμνάσιο ή πανεπιστήμιο. Ήταν πολύ έξυπνος, ευφιέστατος. Όταν τέλειωσε το δημοτικό είπε ο δάσκαλος στον πατέρα του, ήταν τρίτος από τα 8 παιδιά, προηγούντο 2 αδέρφια του, είναι καλός ο Αρσένιος να το στείλεις να μάθει γράμματα. Σκέφτηκε ο ίδιος και είπε στον πατέρα του, δεν χρειάζεται να πάω στα Γιάννενα για να τελειώσω το γυμνάσιο, θα μάθω τέχνη. Και έμαθε μαραγκός. Είχε τόση προκοπή
στην τέχνη. Ήτανε της δουλειάς μαζί. Σε λίγα χρόνια, 3-4 χρόνια, από το μάστορα που έμαθε την τέχνη έγινε πιο περιζήτητος. Δηλαδή οι δουλειές δίνανε στον Αρσένιο παρά στο μάστορά του. Δούλευε με πολύ φιλότιμο, δεν έπαιρνε παραπάνω από όσο εκτιμούσε ότι έκανε η εργασία του και συγχρόνως εξασκούσε την άσκηση, την προετοιμασία για να γίνει μοναχός. Δείχνει η ζωή του ότι πραγματικά είχε χάρη από το Θεό. Είδε 15 χρονών παιδί όταν με δάκρυα και με μετάνοιες πήγε σε ένα παρεκκλήσι γιατί του είχαν πει ότι ο Χριστός δεν ήταν Θεός αλλά ήταν ένας κοινωνικός αναμορφωτής, και τότε λέει, μα αν είναι έτσι, εγώ γιατί προετοιμάζομαι, γιατί θέλω να αφιερωθώ σε Αυτόν. Και πήγε εκεί στο παρεκκλήσι με δάκρυα και με μετάνοιες και έλεγε, Θεέ μου, Χριστέ μου, αν δεν είσαι Θεός, να μου το φανερώσεις, να μην πηγαίνουν άδικα και η δική μου η κόπη και η προσπάθεια που κάνω για να αφιερωθώ σε σένα. Και αναφέρεται ότι αξιώθηκε να δει τον Χριστό. Παναγία Χριστέ, αξιώθηκε να δει τον Χριστό. Έτσι βίωσε. Αυτή είναι η εικόνα που βλέπουμε που έχουν στη Σουρωτή ή άλλη παρουσία ήταν? Δεν ξέρω να σας πω, αλλά πάντως τον είδε τον Χριστό. Και φυσικά ένας άνθρωπος που στην ηλικία των 15 ετών παίρνει τέτοια χάρη ώστε να του φανερωθεί ο Υιός του Θεού, δείχνει ότι είχε ωραία παππού, ότι είχε προϋποθέσεις για να τον δει. Δεν φανερώνεται το Άγιο, η Αγία Τριάδα, ο Θεός, το Θείον δεν φανερώνεται σε σκεύη που δεν είναι κατάλληλα να δέχονται τον Θεό. Και ό,τι έζησε ήταν αποτέλεσμα εμπειρίας και μελέτης φυσικά. Ήταν πολύ ευφυής άνθρωπος με μνήμη απέραντη, καθαρό νου και αγία ζωή, και η αγιότης του δίνε φτερά και έπαιρνε τηλεγραφήματα από το Θεό. Εμάς που είμαστε φοιτητές μας έκανε, αν είναι δυνατόν Χριστό, Τελευταία στιγμή του κλάση. δόξα σου Θεός. Είχε σαν άνθρωπος απέραντο χιούμορ και φρόντιζε να αναπαύει τον άλλο άνθρωπο. Αυτός μπορούσε να έχει το πιο μεγάλο βάσανο και το πιο μεγάλο πόνο, και το πιο μεγάλο πόνο, αλλά για τον άλλο άνθρωπο στην κυριολεξία θυσιαζόταν. Θυμάμαι μια φορά όταν ήμουνα πια καθηγητής και ήταν να φύγω τον Ιούνιο να πάω στην Κέρκυρα, στο χωριό στους γονείς μου,
Του λέω, Γέροντα, τέλειωσε η σχολή, με το καλό φεύγω, να σε χαιρετήσω. Ήταν σε τόσο καταβεβλημένη κατάσταση εκεί που λέω, θέλεις να καθίσω να σου κάνω κανένα τσάι, να σε βοηθήσω σε κάτι? Τον είδα έξω από το κελί, πήγαινε εκεί προς την τουαλέτα την υπαίθρια που είχε, δεν ανεχόταν να έχει εσωτερική τουαλέτα μέσα στο κελί, γιατί εκεί ήταν και η εκκλησία του και ήταν πολύ λεπτός σε τέτοια θέματα. Μου λέει, όταν είμαι άρρωστος, όταν είμαι καταβεβλημένος, όταν πονάω, τότε περιμένω να βγάλω μεροκάματο. Οπότε εσύ τι θα έρθεις να μου χαλάσεις το μεροκάματο? Λέω, Γέροντα, να κάνεις προσευχή, θα πάω στην Κέρκυρα. Ξέρεις, λέω, γυμνοί είναι εκεί οι άνθρωποι, τουρισμός. Α, ναι, λέει, σαν τον παράδεισο, δεν πρόβλημα. Είχε χιούμορ που δεν περιγραφόταν πραγματικά. Αν ήταν κανείς στενοχωρημένος, μπορούσε να τον κάνει να φύγει και να είναι ανάλαφρος. Θυμάμαι χαρακτηριστικά έναν γιατρό που είχαμε εκεί στις Καριές, πνευμονολόγο, ο οποίος ήταν λίγο ευαίσθητος άνθρωπος, ήταν μελαγχολικός, είχε στη ζωή του κάποιες περιπέτειες, τότε με τους αντάρτες τον είχαν πάρει και του είχε κάποια υπόλοιπα και μια φορά κατέβηκε και έτυχε και ήμουν κι εγώ εκεί στο κελί. Βγήκε, τον γνώριζε φυσικά ο Γέροντας, του λέει, τι γίνεται Παναγιώτη? Λέει, Γέροντα, είμαι τόσο χάλια που δεν μπορώ να σου εξηγήσω ακριβώς σε τι κατάσταση είμαι. Λέει, καλά Παναγιώτη, κάθισε εδώ στο πεζούλι εκεί στο υπαίθριο του Αρχονταρίκη και εγώ, λέει, θα μπω λίγο και θα περιμένεις λίγο. Μπήκε μέσα στην εκκλησία, έκανε 10 λεπτά προσευχή, κάνα 10 λεπτά, 1/4, ξαναβγεί και λοιπόν λέει, Παναγιώτη, λοιπόν, Γέροντα, λέει, είμαι εντάξει, σε ευχαριστώ την ευχή σου, φεύγω, πάω Καριές. Φεύγοντας μου λέει, ακόμα ένας άνθρωπος που σε αυτή τη ζωή θα βρει ζόρι, μόνο στον άλλο κόσμο θα βρει ανάπαυση. Δείχνει πόσο πολύ αγαπούσε τον άνθρωπο για όλα τα θέματα. Ήταν η σκέψη του και οι συμβουλές του και οι κατευθύνσεις του πραγματικά καινοτόμες με βάση το Ευαγγέλιο. Έλεγε την περίοδο την μετά το Πάσχα που διαβάζουμε τις πράξεις των Αποστόλων, έλεγε να διαβάζετε πράξεις. Εμείς δεν είμαστε της θεωρίας, είμαστε της πράξεως. Διαβάζετε πώς ανδρώθηκε η Εκκλησία, πώς τα ασθενή τα προσέλαβε ο Θεός και τα κατέστησε ισχυρά, όπως λέει ο Απόστολος, και το αντίστροφο, η δύναμής μου εν ασθενεία τελειούται. Μας έλεγε διηγήσεις για ανθρώπους που πρόλαβε και οι οποίοι πραγματικά είχαν τη χάρη του Θεού, μοναχούς κυρίως, αλλά και λαϊκούς. Ήταν ένας Ρώσος, ο Αυγουστίνος, ο οποίος στο τέλος της ζωής του μάζευε εκεί τα γέρικα ζώα, τα μουλάρια και τα γαϊδουράκια και τα λοιπά, και τα είχε στο κήπο του.
έλεγε αυτός ο Γεροαυγουστίνος, όταν ήταν στις καριές έβαζε μετάνοια αδιακρίτως σε μοναχούς και σε λαϊκούς και του λέγανε καλά γέροντας τους μοναχούς εντάξει, στους λαϊκούς γιατί έχουν τη χάρη του Αγίου Βαπτίσματος, έλεγε ο Γεροαυγουστίνος. Ήταν φυσικά και άλλα χρόνια εκείνα, δεν επισκέπτονταν τόσοι πολλοί άνθρωποι και είχαν όντως δυνάμει τη χάρη του Αγίου Βαπτίσματος. Ο Αυγουστίνος αυτός κάποτε έμενε στη σκήτη των Ιβύρων και είχε πάει προς τη σκήτη του προφήτη Ηλία, είχε πατριώτες Ρώσους. Και ο γέροντας όταν είχε πάει εκεί στη Φιλοθέου για ένα διάστημα που έκανε, πήρε ένα ντουρβά με διάφορα που μπορούσε γιατί ήταν ελεήμων και έσπλαχνος πάντοτε και τα πήγε και τα άφησε στην πόρτα του κελιού του Γεροαυγουστίνου. Δεν είπε σε κανέναν τίποτα, δεν τον κατάλαβε κανείς, φρόντιζε αυτά να τα κάνει εν κρυπτό. Έρχεται λοιπόν ο Γεροαυγουστίνος στο Φιλοθέου, πάει στο μοναστήρι, λέει έχετε ένα καλογέρι Παΐσιο. Πού τον έπαθες κιόλας, του λέει ο πορτάρης, ακόμα δεν έχει πόσο καιρό και πού τον έπαθες στον Παΐσιο. Πού είναι το κελί του. Του έδειξε που έμενε ο γέροντας, του χτύπησε διευχών και βγήκε ο γέροντας έξω. Έκανε εδαφιαία μετάνια ο Γεροαυγουστίνος. Θεός χωρέσει τα πεθαμένα σου. Θεός χωρέσει. Γιατί γέροντα? Για αυτή την ευλογία που μου έφερες. Καλά που με είδες που σου έφερα την ευλογία? Να ήμουνα στη σκήτη του προφήτη Ηλία. Δηλαδή ήταν από τη σκήτη των Ιβύρων περίπου 2 ώρες με τα πόδια. Είχε πνευματική τηλεόραση, μας έλεγε ο Γεροαυγουστίνος. Όταν έγινε η σφαγή του Τσάρου στη Ρωσία το 1917, ηρπάγει ο Αυγουστίνος και άρχισε να κλαίει και λέει στους άλλους, τώρα έγινε η σφαγή του Τσάρου. Πλανεμένε, του λένε μερικοί, και πού το ξέρεις εσύ και πώς αυτό? Και μετά από κανένα εξάμηνο, όταν ο πρόξενος της Ρωσίας ήρθε στο Άγιον Όρος, διεσταύρωσαν ότι πράγματι την ώρα που είπε ο Γεροαυγουστίνος για τη σφαγή, εκείνη την ώρα γινόταν η σφαγή του Τσάρου. Σαν δόκιμος αυτός ο Γεροαυγουστίνος ήταν σε ένα μοναστήρι στη Ρωσία και ο ηγούμενος τον έστειλε σε ένα εξωτερικό μετόχι το οποίο ήταν κοντά σε ένα ποτάμι. Εκεί ήταν ένας επιστάτης λαϊκός με την οικογένειά του, μεταξύ των οποίων και μια κόρη η οποία ήταν στην ηλικία ή λίγο πιο μεγάλη από τον δόκιμο που έστειλε ο ηγούμενος, και κατά συνεργίαν εκεί του πονηρού του επετέθη με ανήθικων σκοπών η κόρη και λέει ο δόκιμος τότε, ο κατόπιν Γεροαυγουστίνος, λέει Θεέ μου, εγώ ήρθα να γίνω καλόγερος, αλίμονό μου, και δίνει μια βουτιά λοιπόν στο ποτάμι και περνάει απέναντι, και το θαύμα ήταν ότι βγήκε απέναντι και δεν είχε σταγόνα νερού μέσα από το ποτάμι που το διέσυσε. Ήταν λοιπόν αδιάβροχος. Έτσι. Και βλέπετε τι αυταπάρνηση είχαν αυτοί οι παλιοί, έζησε όλη του τη ζωή πτωχία, λιτότητα, με άσκηση, με προσευχή, και είχε τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Πολλά τέτοια γεροντάκια γνώρισε ο πατήρ Παΐσιος και φρόντιζε να γνωρίσει και τα έχει αποτυπώσει
αυτά στα κείμενά του, στο Αγιορείτες και Αγιορείτικα, στο Χατζηγιώργη και σε όλα τα άλλα όσα προφορικός είχε πει και δεν έχουν όλα καταγραφεί. Υπό αυτήν την έννοια λοιπόν είχαμε την ευλογία του Θεού να ζήσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος ζούσε εν Χριστώ, δηλαδή είχε μορφώσει τον Χριστόν εντός του και δεν έκανε πια αυτός κουμάντο τον εαυτό του, αλλά τον έκανε ο Χριστός. Και είδαμε πολλά θαύματα και την αγάπη του και την αφοσίωση και την αυταπάρνησή του στην Εκκλησία, την πατρίδα και την Εκκλησία και την οικογένεια, ο γέροντας τα είχε πολύ ψηλά. Με τους ανθρώπους είμαι επίοικης, έλεγε. Για την πατρίδα μου όμως και την Εκκλησία δεν σηκώνω στο σπαθί μου μίγα. Κάποτε πήγε ένας εκεί στο κελί και του είπε μια υπόθεση εκκλησιαστική και του λέει ο γέροντας, δεν γίνεται έτσι, δεν ενεργούν έτσι. Ενεργούν έτσι. Ένα λεπτό, κάνω μια διακοπή να τι έλεγε σε αυτόν τον άνθρωπο. Δεν γίνεται έτσι. Και αυτός δεν άκουγε, δεν έπαιρνε χαμπάρι. Και επειδή ο γέροντας είχε πολύ μεγάλη δύναμη σωματική, τον έπιασε και τον συντάραξε. Και για να μου δείξει πως τον συντάραξε, άρχισα να συνταράζομαι και εγώ και ήμουν έτοιμος να απογειωθώ, να βγω έξω από την περίφραξη. Του λέω, ένα λεπτό γέροντα, δεν είμαι εγώ αυτός. Ξέρω, μου λέει, ξέρω. Δηλαδή την Εκκλησία την αγαπούσε. Φαντάζομαι να ζούσε σήμερα με αυτό το πρόβλημα που έχω, αντίθετα πως αντιδρούσε. Έκανε για όλα τα πράγματα προσευχή και δεν ενεργούσε ο εαυτός του. Ό,τι αφορούσε τον εαυτό του πήγαινε και ρωτούσε. Είχε ταπείνωση και πήγαινε και ρωτούσε χαρακτηριστικά. Παραδείγματος χάρη, για να πάρει κελί πήγε και ρώτησε. Ό,τι αφορούσε τον εαυτό του δεν εμπιστευόταν τον εαυτό του. Αυτό έδειχνε πόση ταπείνωση πραγματικά είχε. Και εξαιτίας αυτής της ταπείνωσης αξιώθηκε και τόσων μεγάλων αγαθών και στο τέλος να τον κατατάξει η Εκκλησία στους Αγίους, αν και η κατάταξή του ήταν φυσική συνέπεια της ζωής του. Όσοι τον γνωρίζαμε ότι ζών ήτο Άγιος. Δεν είναι άγνωστο φαινόμενο στην Εκκλησία. Έχουμε στο Άγιο Όρος πολλούς οι οποίοι ζώντες ήταν παραδεκτοί και είχαν κύρος Αγίων. Ακαταπώνητος στις μετάνοιες, στο διάβασμα, στην τέχνη ξυλογλυπτική, κομποσχήνη. Όταν το 1986 παραμονές του γενεσίου της Παναγίας πήγαμε με το γέροντα και του είπαμε ότι θα πάω στο Χιλανδάρι να βάλω μετάνοια για μοναχός, μου λέει αυτή η αλλίωση της δεξιάς του υψίστου.
Θα σε μπάθω να πλέκεις κομποσχήνη. Μου έδειξε 3 φορές λοιπόν το κομποσχήνη και έκτοτε. Και το κάνετε τώρα πως σας το μάθε ο παππούλης ο Παΐσιος. Δόξα. Δηλαδή στα 6 χρόνια που ήμουν σαν λαϊκός εκεί στη σχολή, πολλές φορές έβλεπα και έλεγα είναι δύσκολο ή είναι οτιδήποτε. Μα σας βλέπω και εγώ τώρα μόλις, και λέω πώς μόλις εκείνη την ώρα λοιπόν. Προσπαθά δω τους 9 σταυρούς πώς γίνονται. Μόλις εκείνη την ώρα λοιπόν ήρθε η χάρη του Θεού, από εκείνη την ώρα έμαθα να πλέκω. Δόξα. Και όχι μόνο αυτό, πολλά άλλα και προσωπικά θέματα για μένα και για την εν γέννη και για τους άλλους, για όσους πήγα να παρακαλέσω. Έκανε όχι απλώς προσευχή, αλλά σαν να ήταν δικά του τα θέματα, ακόμη και με εκείνους με τους οποίους δεν συμφωνούσε. Αν τυχόν πήγαιναν για να ζητήσουν τη βοήθειά του, υπερέβαινε τον εαυτό του και προσπαθούσε να λύσει ή να βοηθήσει ή να συμβάλλει στη λύση του προβλήματος, ξεπερνώντας το ανθρώπινο. Για μένα είναι μυστήριο πως κατάφερνε να συμβουλεύει συνοδείες με την κατεύθυνση των οποίων δεν συμφωνούσε. Γυναικείες συνοδείες. Έχω χαρακτηριστικά παραδείγματα. Πώς μπορούσε, αφού αυτός είχε άλλες απόψεις και εκείνες ακολουθούσαν άλλη κατεύθυνση, πώς μπορούσε και ήταν τόσο χρήσιμος και ωφέλιμος όταν τον ρωτούσαν. Ο Θεός γνωρίζει. Ήταν όμως ο πνευματικός τους πατέρας? Όχι, δεν ήταν. Ήταν ένα είδος δευτεροβάθμιου οργάνου από το οποίο ζητούμε βοήθεια όταν η πρώτη βαθμίδα δεν μπορεί ή δυσκολεύεται να μας πληροφορήσει για κάτι. Είμαι πεπισμένος ότι με όσα θέματα ασχολήθηκε και είπε τη γνώμη του, ακριβώς θα πραγματοποιηθούν όπως ακριβώς τα είπε. 19 χρόνων συντυχία και αναστροφή και αναρρύθμιτες περιπτώσεις συμβολής και βοηθείας του με έχουν πείσει ότι δεν ήταν δικά του αυτά που έλεγε, ήταν του Θεού, ήταν της Παναγίας, ήταν για να βοηθήσει εκείνη την περίοδο τους ανθρώπους που τελούσαν σε σύγχυση. Έλεγε χαρακτηριστικά ότι η Παναγία, παιδί μου, δίνει δελτία επιστρατεύσεως σε μερικούς ανθρώπους. Φαίνεται ότι θα έρθουν δίσεκτα χρόνια και χρειάζεται το στρατό της και η Παναγία. Μα γέροντα, του λέγανε, κι εγώ στα πρώτα 6 χρόνια με τις αντιρρήσεις μου μπορώ σαν αρχιτέκτονας να κτίζω εκκλησίες, άλλος σαν κοινωνικός επιστήμον να βοηθήσω την κοινωνία, ο άλλος κτλ. Ακούστε, έλεγε, αυτά μπορούν να τα κάνουν και άλλοι. Εάν έχετε κλείσει για το μοναχισμό, να μην
απορρίψετε την πρόσκληση της Παναγίας. Βέβαια, οι άνθρωποι, έλεγε, είναι ελεύθεροι. Σε καλεί ο βασιλιάς και σου λέει έλα να σε κάνω βασιλόπουλο, και ο άλλος λέει όχι, αγροφύλακας κάτω από την κορτσιά θέλω, λέει. Διαλέγεις και παίρνεις. Τέτοια άποψη είχε για τον μοναχισμό, ότι πραγματικά είναι τα νεύρα της Εκκλησίας. Χρησιμοποιούσε από τις διαβιβάσεις στις οποίες υπηρέτησε επί τετραετία, πενταετία, αυτό το χαρακτηριστικό παράδειγμα. Έλεγε οι διαβιβάσεις, χωρίς διαβιβάσεις δεν μπορεί να λειτουργήσει ο στρατός. Τα νεύρα, οι διαβιβάσεις της Εκκλησίας είναι η μοναχή. Η προσευχή των μοναχών μπορεί πάρα πολύ να βοηθήσει. Δεν σημαίνει ότι υποτιμούσε την οικογένεια. Του λέγανε πολλές φορές να προσευχηθείτε γέροντα, να δώσει ο Θεός καλούς μοναχούς. Όχι, έλεγε, εγώ προσεύχομαι να δώσει καλές οικογένειες. Μα πώς? Εάν υπάρχουν καλές οικογένειες, θα προέλθουν, θα προκύψουν και καλοί μοναχοί. Πατρίδα, θρησκεία και οικογένεια ήταν τα ιδανικά που από μικρός ενστερνίστηκε και μέχρι την κοίμησή του πίστευε και αυτά διακονούσε. Όποιος στρατιωτικός, αστυνομικός, γιατρός ήταν ταγμένος στην υπηρεσία του πλησίον, είχε προτεραιότητα στο γέροντα. Είδα μια φορά ένα αεροπλάνο το οποίο έκανε ένα looping, ένα κατέβασμα πάνω από το κελί του, και λέω γέροντα γιατί έγινε αυτό? Φαίνεται, λέει, και αυτός ο πιλότος κάτι θα ωφελήθηκε από εδώ από το κελί, γι' αυτό. Χαιρετισμό πήγε να κάνει. Όταν έγιναν τα γεγονότα του 1974 στην Κύπρο και ζούσε εκεί στο κελί του Παπατήχωνα, στο Σταυρό, στον Τίμιο Σταυρό, έβγαινε τη νύχτα για να αφουγκραστεί και να καταλάβει γιατί είχε σχετική πείρα από την τετραετία, πενταετία που υπηρέτησε στο στρατό, για να προσευχηθεί. Κόντεψε μάλιστα μια φορά ένας κυνηγός να τον σκοτώσει κιόλας γιατί τον πέρασε για αγριογούρο. Και έλεγε για τους κυνηγούς και την αγωνία τους να σκοτώσουν αγριογούρμα. Αυτή τη φοβερή σκέψη ήθελα να ξέρα αν αυτά τα αγριογούρουνα πήγανε στις εισόδους των πολυκατοικιών αυτών των κυνηγών και τους ενόχλησε. Είδα μια φορά, λέει, ένα αγριογούρνο και ήρθε κατά πάνω μου με ένα βλέμμα ηγετευτικό. Το κυνηγούσαν από όλες τις μεριές και το σταύρωσα, λέει, και είπα ατρίπητον αν το δέρμασα από τα βόλια. Πόσο πολύ αγαπούσε τη φύση και τα πλάσματα του Θεού δεν λέγεται. Έτυχα μια φορά και μια γάτα που ήταν εκεί σερνόταν και δεν ήθελε να φάει τίποτε. Τι έχει γέροντα η γάτα? Είναι στενοχώρια, μου λέει. Να την προσέχετε τη στενοχώρια. Η στενοχώρια κάνει πολύ μεγάλο κακό.
Είχαν φύγει τα μικρά της, τα γατιά, και η γάτα μάνα δεν μπορούσε να αντέξει τη στενοχώρια και έκανε κομποσχήνη και ήρθαν τα μικρά τα γατάκια ξανά εκεί στη γάτα. Τέτοια λεπτότητα και αγάπη είχε, έλεγε, τα ζώα τα οικιακά κυρίως δεν έχουν παράδεισο, δεν έχουν ψυχή. Άμα τύχουν καλό αφεντικό σε αυτόν τον κόσμο, περνούν καλά. Γι' αυτό και όποιος έχει και αναλαμβάνει φροντίδα ζώων πρέπει να τα προσέχει και να τα φροντίζει. Γενικά μπορώ να πω ότι αξιωθήκαμε να ζήσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν εις το άκρον συμπαθής, φίλος, αδελφός, πατέρας αναλόγως των περιστάσεων και συγχρόνως ασκητής, αγωνιστής και μη ανήκον στον κόσμο τούτον. Αυτή την μαρτυρία, την 20 ετή περίπου, μπορούμε να την προσκομίσουμε όχι μόνο εμείς, αλλά όπως υπολογίζω 500.000 ανθρώπων που είδε στη διάρκεια της ζωής του. Ένα χαρακτηριστικό που δείχνει πόσο έπαιρνε τηλεγραφήματα από το Θεό είναι και το ακόλουθο. Όταν ήταν στρατιώτης, ήταν η περίοδος του ανταρτοπολέμου και εκεί που προχωρούσε είδε δύο μικρές αντάρτισσες, όχι πάνω από 18 χρονών, οπλισμένες μέσα σε μια θυμονιά. Επιβαλόταν λοιπόν, σύμφωνα με την κατάσταση του καιρού εκείνου, να τις παραδώσει και να εκτελεστούν. Ήταν περίοδος πολέμου. Ο γέροντας τις παρήλθε, προχώρησε και τον είδαν ότι τις είδε. Ένας από τους προσκυνητές λοιπόν που ήρθε στο κελί άκουσε το γέροντα να λέει μια ιστορία. Εκεί που ήμουν, λέει, κάποτε ήταν δύο μικρές αντάρτισσες και εγώ τις προσπέρασα και έτυχε λοιπόν την ώρα ακριβώς που το έλεγε ο γιος της μιας από αυτές, στον οποίο η μάνα του είχε διηγηθεί το σχετικό συμβάν, να είναι αυτός που ήταν ο προσκυνητής εκείνη την ώρα. Στατιστικά και με πιθανότητες καταλαβαίνετε ότι είμαστε έξω από κάθε δυνατότητα πιθανότητος ή τυχαίου γεγονότος. Τι να πούμε, πέλαγος είναι όντως οι μαρτυρίες των προσκυνητών για διάφορα θέματα και των ευεργεσιών που έτυχαν οι άνθρωποι ζώντος αλλά και μετά θάνατον του πατρός Παϊσίου, του Αγίου Παϊσίου. Θεωρούμε ευλογία, μόλον ότι δεν έχουμε ούτε πολλοστιμόριον των αρετών της χάριτος, ότι αξιωθήκαμε να είμαστε φίλοι, οικοί με έναν Άγιο,
βαθιά ανθρώπινο και συγχρόνως μετέχοντα του Θεού, μετέχοντα των ανθρώπων του Θεού. Και πιστεύουμε ότι και στη στρατευωμένη Εκκλησία οι δυνατότητες του είναι πολύ περισσότερες. Αναφέρει ένας εκ της Κύπρου, ένα μεγάλο θαύμα, δεκαετία μετά το 2000, σε μια από τις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, είχε μια περιπέτεια και φυλακίστηκε γιατί θεώρησαν ότι είχε διαπράξει οικονομική ατασταλία κτλ. Και δεν υπήρχε δυνατότητα να δικαστεί κανονικά, δεν ήξερε τη γλώσσα και φυλακίστηκε. Η μάνα του και η οικογένειά του προσευχόταν στο γέροντα να τον βοηθήσει, και εμφανίστηκε λοιπόν ο γέροντας και του λέει: εδώ στη φυλακή που ήρθες θα προσέχεις να μην είσαι γυρισμένος πάντα από το ένα πλευρό, γιατί θα παγώσεις. Και τον έσπροχνε ο ίδιος να αλλάξει πλευρό για να μην παγώσει. Θα σε μάθω να λες την ωερά προσευχή έναν άνθρωπο αδιάφορο πρώτα, και τώρα ένθερμο ευεργετηθέντα από τον Άγιο Παΐσιο. Σε τροχέα, ένα σπουδαίο, πολύ μεγάλο τροχαίο στη Γερμανία, άφησε έναν Έλληνα εκεί μεταξύ ζωής και θανάτου στην εντατική, και προσεύχονταν οι συγγενείς του, οι γνωστοί του στο γέροντα, και εκεί στην εντατική είδε λοιπόν έναν μοναχό που τον επισκέφθηκε και του είπε θα ζήσεις, και έζησε. Και όταν του προσκόμισαν σχετικές φωτογραφίες για να αναγνωρίσει ποιος ήταν, αναγνώρισε τον πατέρα Παΐσιο, τον Άγιο Παΐσιο. Άρα και τώρα πολύ περισσότερο έχει χάρη από το Θεό για να διακονεί τον άνθρωπο, τον οποίο και ζών αδιακόπως διακονούσε. Να έχουμε την ευχή του Αγίου και να προσευχόμαστε στις δυσκολίες μας, γιατί μπορεί να μας βοηθήσει να έχουμε αισίαν έκβαση στις δυσκολίες μας, όλων των ειδών τις δυσκολίες. Πατέρα Νικόδημε, σας μίλησε ποτέ για τους αόρατους ασκητές? Γιατί είχα ακούσει ότι τον είχαν επισκεφθεί. Αληθεύει αυτό? Δεν γνωρίζω, δεν το γνωρίζω αυτό. Για τα έσχατα χρόνια τι σας είπε, για τους πολέμους αυτά που λέει ο κόσμος? Τους πολέμους, ό,τι πίστευε και ο Άγιος Κοσμάς και ό,τι λέει για την Τουρκία και για όλα, τα ίδια μας έλεγε και εκείνος. Η Τουρκία θα τριχοτομηθεί, οι Τούρκοι τα κόλληβα τα έχουν στο ζωνάρι τους, μας έλεγε. Είναι μια χαρακτηριστική καπαδοκική εκεί παροιμία για έναν ετοιμοθάνατο, και αυτό που έλεγε, το έλεγε και επειδή εξόχως ενδιαφερόταν, ήταν η πατρίδα του η Καπαδοκία, και έλεγε δεν γίνεται να μείνουν τελικώς
αυτά τα χώματα στα χέρια των Τούρκων. Ένας φοιτητής του είπε, τι λες εσύ, το ρώτησε ο Γέροντας, θα την πάρουμε την Κωνσταντινούπολη? Και τι να την κάνουμε, του λέει. Του λέει, με σένα δεν πάω ούτε στην Ιερισσό. Πόσα άλλα για τη Γαλλία και τα τρομοκρατικά χτυπήματα που έγιναν εκεί στη Γαλλία. Λέει μια σπουδαία μαρτυρία. Οι Γάλλοι, λέει, είναι ένα έθνος πολιτισμένο. Είχαν παράδοση, πολιτισμό κτλ. Έμαθα, λέει, τελευταία 80.000 από αυτούς, τότε τα λέγει ο Γέροντας, πρώτου 90, έχουν γίνει μουσουλμάνοι. Θυμίζει, λέει, τους αρχαίους Έλληνες που είχαν τους 12 θεούς και για κάθε πάθος και για κάθε παραπάτημα είχαν και έναν αντίστοιχο θεό. Οι θεοί τους είχαν ζήλιες, είχαν έρηδες, είχαν φθόνους, είχαν ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Έτσι, λέει, και οι Γάλλοι διάλεξαν αυτοί που έγιναν μουσουλμάνοι. Μια θρησκεία που είναι χωρίς δυσκολία εύκολη. Παντρεύεσαι 4 γυναίκες, ό,τι και αν κάνεις αυτή εδώ τη ζωή, κάνεις ένα μπάνιο στο τέλος ζεστό και πηγαίνεις στο Αλλάχ και είσαι εντάξει, και εκεί που θα πας συνεχίζεις να έχεις όλες τις σωματικές απολαύσεις. Ένα ποτάμι μέλι, ένα βουνό με πιλάφι και συγχρόνως και τις ειδονές εκεί. Αλλά τελικά, λέει, οι Γάλλοι δεν θα αναπαυθούν σε αυτή τη θρησκεία, γιατί ο άνθρωπος δεν αναπαύεται στην ικανοποίηση των παθών. Και θα δείτε, λέει, πρώτοι αυτοί που τους περιθάλπουν και τους υποστηρίζουν θα υποστούν τις συνέπειες αυτής της βρωμεράς θρησκείας. Και όσα άλλα δεν προείπε και δεν προεφήτευσε. Όχι πάντοτε, όπως εξηγήσαμε και πριν και είπαμε, εξιδία σκέψεως, αλλά σαν τηλεγραφήματα. Μου είπε μια φορά χαρακτηριστικά μια καθηγήτρια, ήρθε στη Σουρωτή, είχε δαιμόνιο, και ο Γέροντας ήξερε από δαιμόνια και η καημένη αισθανόταν άσχημα γιατί είχε και δημόσια θέση και πολλές φορές ακούοταν το δαιμόνιο να λειτουργεί ανεξάρτητα από αυτήν. Και του λέει, θυμάμαι, λέει, Γέροντα, και την άλλη φορά που ήρθα και σας ρώτησα, μου είπατε ότι το γουρούνι αν δεν βρει λάσπη δεν μπορεί να κυλιστεί. Λέει, δεν θυμάμαι, παιδί μου, τι σου είπα, αλλά αυτό δεν ήταν δικό μου που σου είπα. Δείχνει ακριβώς ότι πολλές φορές έπαιρνε θεία τηλεγραφήματα. Θυμάμαι άλλο ένα χαρακτηριστικό που μου είπε και επαληθεύθηκε πλήρως λίγο πρώτου 90, λίγο πρώτης καταρρεύσεως της Σοβιετικής Ένωσης, που λέει, ξέρεις, θα καταρρεύσει η Σοβιετική Ένωση.
Γιατί του λέω Γιώργα? Λέει, κοίταξε παιδί μου, από το 17 κάθε γενιά είναι περίπου 25 χρόνια. Η τρίτη γενιά είναι 17 και 75, 7 και 5, 12, 7 και 1, 8 και 1, 9, 92, 1992. Η τρίτη γενιά, εάν δεν διδαχθεί τίποτε για το Θεό, θα πει, λέει, στο Θεό, και πώς θα μας κρίνεις εσύ? Εμείς για σένα δεν ακούσαμε τίποτα, δεν μας είπαν τίποτα. Αυτό ο Θεός δεν θα το επιτρέψει, παιδί μου. Και ο του θαύματος δεν πέρασε το 92 πριν καταρρεύσει η Σοβιετική Ένωση. Αλλά σκεφτείτε τι φώτιση είχε ώστε να κατοχυρώσει αυτήν την απόφαση του Θεού, την άρση της χάριτος που έκανε τελικά τη Σοβιετική Ένωση να καταρρεύσει. Η έννοια του να διδαχθεί κανείς το Θεό, του να μάθει το Θεό. Γι' αυτό και μας έλεγε στους καθηγητές, εκτός από τις γνώσεις, να προσέχετε πολύ να μάθετε στα παιδιά τρόπους, ευγένεια. Δεν συγχωρούσε την ανέδεια, την αγένεια. Κάποτε καθόταν μερικά παιδιά εκεί στο κουτλούμο, στα Στασίδια της σχολής, εξοργίστηκε ο γέροντας να είναι μεγαλύτεροι όρθιοι και τα παιδιά να κάθονται. Αδιανόητο γι' αυτόν. Πόσο πολύ αλλάξαμε στα χρόνια τούτα η νεολαία και όλοι, ώστε να θεωρούμε τα πάντα δικαιώματα και καμιά υποχρέωση. Και καμιά υποχρέωση. Αλλήμωνό μας, αν δεν μετανοήσουμε, χωρίς μετάνοια δεν υπάρχει ελπίση. Ο Θεός συγχωρεί μόλις εμείς κάνουμε ένα βήμα, εκείνος θα κάνει πολλά βήματα. Αλλά εμείς πρέπει να τον αναζητήσουμε. Να αναζητήσουμε την πρώτερη κατάστασή μας. Είμαστε αδικαιολόγητοι. Είμαστε λαός και έθνος σκανδαλωδώς ευνοημένο από την Θεία Πρόνοια. Δεν μπορούμε εμείς να είμαστε ένα από αυτά τα έθνη που πορεύονται έρμεα των καιρών. Δεν έχουμε τέτοια πολυτέλεια. Ελπίζω οι ευχές του Αγίου Γέροντα και των άλλων Αγίων που σύγχρονοι έζησαν και συνεχώς ζουν και μέχρι τη συντέλεια των αιώνων προσεύχονται, ελπίζω να έχουμε την καλή επιστροφή. Μήπως τον έχετε ακούσει ποτέ να μιλάει για την Κύπρο, κάτι να πει για την Κύπρο? Για την Κύπρο αυτό έλεγε, ότι μόλις ο κυπριακός λαός επιστρέψει και μετανοήσει, αυτόματα θα γίνει και η απελευθέρωση της Κύπρου. Το πίστευε και το έλεγε και το διακήρυτε ότι θα ελευθερωθεί η Κύπρος. Αλλά αυτός είναι ο όρος, ο αναγκαίος. Και τα οικονομικά, τα δύσκολα που περνάμε στο καιρό μας, έλεγε ότι είναι αποτέλεσμα αυτής της αχαριστίας προς τον Θεό. Μόλις λίγο συνέλθουμε θα περάσουν όλα.
Εμείς είδαμε το ηθικό κακό και τις μεταβολές και δεν νοιαστήκαμε, και μόλις τα εισοδήματά μας και η τσέπη μας κινδύνευσε, τότε μας έπιασε πανικός. Ναι, αλλά ο Θεός νοιάζεται κατεξοχήν για την ψυχή μας και έχει υποσχεθεί ότι δεν πρόκειται να πεθάνουμε, δεν πρόκειται να μας αφήσει, δεν πρόκειται. Αντίθετα όμως, εάν εγκαταλείψουμε